Part 3, όπου κάνουμε react σε άλλον YouTuber, παραπλά creator, βίντεο react, παύλα live, θα κάνουμε και σε κάποια live react. Σήμερα θα κάνουμε στον Νέζο, αλλακτική εικόνα πρώτα. Κάνει live αυτή την ώρα, οπότε θα πάμε να κάνουμε react κάμποση ώρα από το live του. Και πάμε να μπούμε. Ρε, μπήκα και ο κατάλληλος, ακόμα δεν προλάβαμε να τέτοιο, έχει μπει duel. Μου κάνεις δωράκι, μου κάνεις δωράκι. Γιατί γράφει μου κάνεις δωράκι ρε ο Έζο. Ρε! Να το λέει ένα subscribe. Σε μένα και στον Έζο. Θα φτάσουμε τους 50 subs. Δεν είμαστε καθόλου κοντά. Μπήκα server να δούμε. Έχουμε καταφέρει να πάρουμε ένα πολύ καλά πράγματα στο base. Κάτσε τι. Κάτσε, εγώ είμαι ακόμα μέσα στο server. Εγώ είμαι ακόμα μέσα στο server, by the way. Κλείσε base. Πάμε πάλι στο βίντεο. Whatever. Εδώ πέρα μπαίνει duel με αυτόν εδώ. Είναι αυτός. Τι ονόματα έχουνε ρε μερικοί. Ρε. Λέτε να κάνω τον Έζο απόκρυψη από το κανάλι. Κάτσε, ποιος είναι αυτός κάνω. Θα το δούμε μετά. Έχει μέσα στο live του 9 άτομα. Μια χαρά. Κάντε like στα βίντεο και τα δικά μου και του Έζο. Ώστε να ανεβούμε και οι δύο. Να μπορέσουμε να φτάσουμε κάποιο στόχο που έχουμε. Πάμε να δούμε τι θα κάνει. Θα μπει κανένα duel τελικά. Και οι δύο πάτε με κάνει έδωσα. Εγώ αναρωτιέμαι πώς έφτασε τα 43 QA. Μπορώ βάζεις στις τηλεοράσεις. Μπουφαλίνο Ένζο Γκολ. Αυτό έχει βάλει για placeholder. Μέσα placeholder. Καπιτάνο Γκουλίνη για Μπουφαλίνο Μπουφερίνο. Εμάς μας πάει τέρμα. Τον άλλον δεν τον πάει καθόλου. Έτσι το κάνει. Το σκάμω τώρα. Δεν καταλαβαίνει ρε. Πιστεύω θα το πάρω αυτό το duel. Όπα! Έβαλε το Μπουφαλίνο. Μπράβο. Πάμε, το έχει. Ξεκινάει το duel. Μην είναι script ρε μόνο. Εγώ εν τω μεταξύ έχω θέματα με script. Έχω φάει script drag, έχω φάει script. Παλιά που ήταν καλό το... Μπαφαλίνο Μπουμμπαρίνο. Πολύ σπάνιο το όλα secret. Όπως μου δείτε τότε που ήταν Yin Yang, Radioactive. Ήταν σχετικά σπάνιο ακόμα. Μου είχαν καμάρει εμένα από script. Έχω χάσει πολλά πράγματα εγώ. Και έχω τραύμα. Το έχασε την κάθε του ευκαιρία να πάρει πόντο γιατί απλά καθόταν μπροστά το Team Cheat που έχει βάλει ο Έζο για placeholder. Θα του κάνει ένα κόλπα. Ωραία, φάντε κόκο. Έχασε φάντε κόκο από τον Έζο. Δεν έχασε φάντε κόκο από τον Έζο. Τι το κάνει αυτό. Άμα βλέπετε τα live του Έζο, θα μαθαίνετε και λίγο να παίζετε κάποια κόλπα άμα είστε από mobile ειδικά, γιατί και αυτό από το tablet δεν ξέρω και εγώ κάνει τα live και τα βίντεο πολύ. Όσοι λέτε ότι δεν έχει πιστό, έχει. Το έχω δει. Αυτό. Το είπα. Μην κάνω καμία βελάκια. Άκου, πιστεύω θα το πάρει αυτό το UL 3-0.
Όπα. Θα το κάνει. Ω! Το έκανε εδώ. Θα πήγαινε ένα-ένα. Γιατί δεν έκανε. Του πρώτου λάγκαρε πιο πολύ από τη λάγκαρε η ζωή μου, ολόκληρη. What is going on? Θα το χάσει. Έχει γούστο. Λαγκάρει. Όταν λέμε το παιδί είναι λούστης ώρες, είναι λούστης. Κάνε λοκίν, ρε. Bafalino Bumbarino. Κάνε λοκίν. Τι γίνεται. Το χάσε. Δεν το χάσε. Το χάσε. Το έλουσε για τα καλά. Χάσε και μέντε. Ένα. Γιατί υπάρχει στο chat ένα σέζο ή κάτω παύλα YouTube. Ρε, υπάρχουν δύο. Bafalino Bumbarino. Ναι. Το πήρε. Πήρε. Τι. Δεν φαίνεται ότι ήταν μακριά. Bafalino Bumbarino. Θα κάνει περκάνεις. Όχι, δεν θα κάνει. Γιατί είναι το μόνο like στο live του ρε bro. Whatever. Πείτε μου ποιο άλλο creator στο σχόλιο θέλετε να κάνω react. Παύλα εδώ πέρα δεν κάνω πολύ react. Άσχετο ότι παίζει λίγο χαλιά. Δεν είναι πολύ react το βίντεο. Αλλά εντάξει, μπορείς να πεις ότι το βλέπω. Bafalino Bumbarino. Τι κάνει ο άλλος. Άμα πάρει το duel, τότε πρέπει όλοι να κάνετε like. Αν δεν το πάρει πρέπει πάλι να κάνετε. Πρέπει πάλι να κάνετε απλά. Κάνε το. Ρε! Όλοι. Τι ήταν αυτό. Ο μπρος πλάτησε να το Bafalino Bumbarino. κόλπα και τελικά έχασε πόντο. Άρε άρχισε τέζο. Δεν μπορεί να παίξει. Πήγε ο άλλος που πήρε point, το δώσεις point. Bafalino Bumbarino. Ρε τι λάγκα έχει. Το χάσε. Δεν τον πιστεύω. Εντάξει, κλείνω το βίντεο. Άντε bye guys, θα λέμε σε άλλο βίντεο. Στο επόμενο part. Γεια σας.